Αγαπητοί φίλοι, θα σας περιγράψω την κατασκευή του ενεργειακού τζακιού που έφτιαξα στο σπίτι μου με πολύ λίγα χρήματα και είχε μεγάλη επιτυχία. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι τοποθετείται ο σκελετός όπου θα χρειαστεί για να τοποθετηθεί ο ορυκτοβάμβακας και οι γυψοσανίδες. Ήδη έχει φτιαχτεί η τσιμεντένια βάση στο κάτω μέρος, έχουν τοποθετηθεί τα τούβλα δεξιά και αριστερά και στη συνέχεια έχει φτιαχτεί η ποδιά στο πάνω μέρος των τούβλων, έτσι ώστε θα ακουμπήσουν από πάνω οι γυψοσανίδες. Σε αυτή τη φωτογραφία βλέπουμε τη μεταλλική βάση η οποία έχει φτιαχτεί από σιδερά κατόπιν παραγγελίας, όπου θα ακουμπήσει το ενεργειακό τζάκι, αλλά πρέπει να προσέξουμε να είναι καλής κατασκευής έτσι ώστε να αντέξει το βάρος και τις υψηλές θερμοκρασίες. Το ύψος και οι διαστάσεις εξαρτάται από το ενεργειακό τζάκι. Στη συνέχεια βλέπουμε το ενεργειακό τζάκι, το οποίο κοστίζει περίπου στα 400 ευρώ, αποδίδει 9 κιλοβάτ και καλύπτει περίπου 70 τετραγωνικά μέτρα. Πάλι βλέπουμε την μεταλλική βάση στο εσωτερικό του τζακιού. Στη συνέχεια τοποθετείται από πάνω και μέσα στο σκελετό ο ορυκτοβάμβακας με πολύ εύκολο τρόπο, διότι υπάρχουν μεταλλικοί σκελετοί οι οποίοι έχουν ειδικές θήκες και τρύπες, έτσι ώστε να είναι πιο εύκολη η τοποθέτηση του ορυκτοβάμβακα χωρίς να δυσκολευτούμε πάρα πολύ. Πάλι παρατηρούμε το σημείο όπου το εσωτερικό του σκελετού στη συνέχεια το βλέπουμε ολοκληρωμένο το τζάκι, το ενεργειακό τζάκι. Έχει έρθει ο μαρμαράς, έχει τοποθετήσει τα μάρμαρα. Το κόστος υπολογίζεται περίπου στα 400 ευρώ και έχουν τοποθετηθεί και οι γυψοσανίδες. Έχει έρθει ένας μπογιατζής, έτριψε τις γυψοσανίδες, τις τόκαρε και τις έβαψε. Και παρατηρούμε στο πάνω μέρος το άνοιγμα όπου θα τοποθετηθεί η περσίδα, όπου θα εξέρχεται ο ζεστός αέρας. Καλό θα ήταν να έχει γίνει με έρημνα και για να τοποθετηθεί μοτέρ, έτσι ώστε να υπάρχει μεγαλύτερη και πιο γρήγορη εξαγωγή ζεστού αέρα, ώστε να ζεσταίνεται ο χώρος πιο γρήγορα. Το βλέπουμε στην τελική του μορφή. Το τζάκι είχε πάρα πολύ καλή απόδοση στη δοκιμή που κάναμε και παρατηρούμε ότι είναι ένα πολύ όμορφο και κοψό τζάκι όπου στοίχησε περίπου στα 1000 ευρώ, 1100 ευρώ. Καλή δύναμη και σε εσάς.